Λοιπόν, σκατσόρα στον κάνω και τέστερ είναι. Περίμενε. Ό,τι είναι και η Χριστίνα είπα. Solution provider μάλλον τότε. Solution provider, ναι, το θέλω, ναι. Και BA τον κάνω. Και BA. Internal reporter τον κάνω. Ναι. Νομίζω ότι αυτά δεν χρειάζεται κάτι. External reporter δεν χρειάζεται. Ναι, έλα. Για κάτω. Για κάνε ένα refresh. Να δω τι τα έχει. Τον είδα. Είδα και εδώ είναι και λάθος. Ωραία. Εντάξει, ωραία. Ωραία, το στέλνω support. Είναι κανείς εδώ να το περάσει σήμερα? Όχι, αύριο. Όχι σήμερα. Την Παρασκευή θα περάσει. Δεν πειράζει την Παρασκευή. Όχι, εννοώ για να το δείτε σε FAT. Εντάξει, ναι, οκ. Τέλεια. Thank you. Ευχαριστώ. Περίμενε 2 λεπτά και πες μου άλλο issue. Τι ώρα πρέπει να φύγεις, Κώστα? Μπορεί να κάτσεις κανένα 20 λεπτό, αυτή είναι η ερώτηση. Τι έχει προκύψει? Όχι, γιατί θα δούμε όλα τις γενικές λογιστικές, οπότε να μην τα λέω 2 και 3 φορές. Και πάμε, όπως είναι, κάνει εύκολο. Πάμε. Περίμενε. Πάμε με τη σειρά, εσύ. Πώς τα βλέπεις? Με ποια σειρά τα βλέπεις? Ωραία. Πάμε. Για πες το. Εντάξει, άστο. Αυτό reports για το... Τι λέει, reports στο φάκελο rep, ναι. Ναι, και τι πρόβλημα έχουν εδώ? Δεν τους πηγαίνει στο rep? Λοιπόν, σημειώνουμε, λέει. Δεν είναι καταχωρημένα τα report 79-195 και 91-031 στη V9. Δεν είναι καταχωρημένα τα report που αφορούν πάγιες εντολές. Περίμενε. Είναι καταχωρημένα. Περίμενε. Τελευταίο σχόλιο. Πού είναι? Η μεταφορά του υπολείπου του λογαριασμού, λέει, 56-01-011 σε ευρώ στο αρχείο του ισοζυγίου που λάβαμε από το end of day δεν συμφωνεί με το υπόλοιπο που εμφανίζει στην οθόνη 0560. Για βάλε το λογαριασμό 56-01-011 στην οθόνη 560 που την έχεις ανοιχτή. Περίμενε. Περιμένω. Εδώ είναι αναλόγως τι έχουν βάλει. Μπορεί να έχουν βάλει αυτοί οι παπαριές. Μην κάνεις αυτή την υπόθεση, να το ψάξουμε λίγο. Μπορεί να έχει συμβεί και αυτό. Διαφορά στα ισοζύγια. Για να δω, διαφορά στα ισοζύγια. Πού είναι η διαφορά στα ισοζύγια? Είναι. Ωραία. Άρα για το ένα το έχουν. Οκ. 22 Εβδόμου. 22 Εβδόμου. 24, ναι. 29 Εβδόμου. Test and explanation, τι είναι αυτό? Το 29 Εβδόμου, το test and explanation, το αρχείο, το έχεις? Ισοζύγια. Κάτσε ρε, περίμενε. Το 16. Εγώ δεν βλέπω αυτό το ισοζύγιο που λέει εδώ πέρα. Λέει. Attach δεν βλέπει διαφορά. Πού είναι αυτό το κείμενο? Δεν το έχουμε πάνω στο τέτοιο, στο PFR? Όχι. Για περίμενε λίγο. Περίμενε. Για κοίτα λίγο, Σταύρο, σε παρακαλώ. Κοίτα λίγο. Για ανέβασε το λίγο στο bug. Αυτό το ανέβασε ο Jim. Όχι. Ο Jim μας ανέβασε το διαφορά στο ισοζύγιο, ναι.
Το 4 explanation είναι δικό σου. Εσύ το ανέβασες. Είναι δικό μας. Το διαφορά στο 0560 ισοζύγιο 13-0526 το έχουμε. Ωραία. Αυτό ανέβηκε τον Αύγουστο. Για να το δούμε. Δεν παίζει χάρη, το βλέπεις. Μπράβο. Εδώ δεν το βλέπω. Αυτό το δείχνει. Συγγνώμη. Για πες μου. Περίμενε, μωρέ. Ναι. Εντάξει, οκ. Καταλαβαίνεις τίποτα, ρε, Χριστιανέ. Πώς τα πας σφαίρα. Ναι, ρε, για να το πηγαίνω πρέπει ότι καταλαβαίνω. Άρα, πάμε να το δούμε αυτό εδώ. 30 δεκάτου, 56-01-011. Λίγα. Είναι 56-3-0-1. Από 30 κάτω 20-25 31 δεκάτου 20-26. Αυτό δεν έχει κάνει, ναι. Ωραία. Και λέει 13 Πέμπτου. Από 3. Εγώ τι περίμενα, λέει. Τι λέει αυτό στη διαφορά. Okay. Τώρα κατάλαβα τι κάνει. Εντάξει, τώρα τι πάει να κάνει εδώ, εντάξει. Οκ. Δεν έχουμε πάρει δικιά τους βάση να το ελέγχουμε εδώ. Σωστά. Όχι. Πύρφα 3. Πύρφα 3 έχει... Μεταπτωμένα. 13 Μαΐου δεν έχει. Γιατί εδώ σου λέει ύστερα από κινήσεις. Όχι, η Πύρφα 3 έχει κλείσιμο end of day 15. Ναι. Κατάλαβα τι εκτεστέρει ο τύπος. Τι λέει. Σε ποιο μιλάει, 56. 56-01-011. Άρα, συγγνώμη, το κάνει. Άρα 36-22-315. Και αυτός εδώ τι λέει. Ωραία, πάμε να το δούμε διαφορετικά.
Εδώ μου φέρνεις ένα υπόλοιπο στη φάτρια για αυτόν εδώ, ότι είσαι αυτός. Ωραία. Πες πώς θα λέγεται αυτό. Paste. Μάλλον το θέλω, συγγνώμη, το θέλω εδώ. Paste. Paste σε επίπεδο τράπεζας. Ok. ...2025, ναι. Ok, άρα είναι μία τώρα αυτό. Ξέρω τι είναι. Ok. Όχι. Copy. Paste. Ένα μείον μπροστά. Ωραία. Ωραία. Ωραία, πάμε να το δούμε. 11-8, ναι. Select. Τι θέλει? Ναι. Τελεία θέλει. Το έχει 11 Πέμπτου. 11 Πέμπτου το έχει αυτό το υπόλοιπο. Συμφωνώ απόλυτα. Το έχει φτιάξει. Έλα, πάμε. Ποιος το έχει φτιάξει? Το έχει φτιαχτεί. Άκουσα, όταν το βγάλε αυτός εδώ που απάντησε εδώ πέρα. Πού ήταν αυτό? Ποιο ήταν αυτό που συζητάγαμε πριν? Κάτσε ρε, περίμενε. Πώς δεν μπορεί να έχει φτιαχτεί? Ναι ρε. Ποιο είναι αυτό εδώ? Πότε το απάντησε αυτός? Πότε? 3-8. 3-8. Πότε στείλαμε το προηγούμενο, το 941? Όχι το 940, είναι το άλλο με το συσσωρευτικό από τη μαλάκια. Πρώτο. Αυτό εδώ. Έχει και άλλο κλόνο κάπου. Γιατί είναι και τα δύο κλόουν, οπότε κάποιο είναι δικό. Το ακούς, το βλέπεις? 19-8 το στείλαμε. Εντάξει. Να του γράψουμε παρακαλούμε για πανέλεγχο λοιπόν. Όταν θα... ναι, παρακαλούμε για πανέλεγχο ως προς το συγκεκριμένο, εντάξει. Γι' αυτό εδώ που αναφέρει, εδώ. Πού ήταν, σε ποιο ήταν, ποιο issue ήταν πριν? 8-8. 8? 882. 882. Ναι, να το κάνει επανέλεγχο. 882, περίμενε, δεν μπορεί. Άλλο μου έχετε, εδώ. Ναι, ναι, αυτό εδώ που αναφέρει εδώ δεν ισχύει. Εντάξει. Έχει πρόβλημα το εκμεταφοράς, εντάξει. Εγώ θα το έλεγα... Σε αυτό εδώ δεν είναι το εκμεταφοράς όμως, περίμενε. Ναι. Να δούμε τι άλλο αναφέρει εδώ πέρα, γιατί αυτός λέει επιπρόσθετα. Επίσης να προσθέσουμε στο υπάρχον ναι. bug παρατηρήθηκε πρόβλημα αυτό. Δεν ισχύει. Δεν ισχύει. Θα δείξει αν ισχύει. Εγώ δεν το βλέπω μια χαρά. Δηλαδή, τι θέλω να πω. Εγώ αυτό που λέω ότι είναι ότι αυτό που βγάλε εκεί πέρα και θα συμφωνήσει. Για δηλαδή, να δούμε λίγο το σχόλιο 27 Ιουλίου που λέει στη V9 παρατηρούμε ότι δεν γράφει το λογαριασμό IBAN. Πού είδε το δες αυτό? Για πάμε λίγο πιο πάνω. Δεν το έχουμε μεταφέρει αυτό ρε Σταύρο?
Έπειτα από βέβαια παρατηρούμε ότι πολλά αρχαία ναι. Όχι, έχει κι άλλο ένα σχόλιο. Στη V9 Πού είδατε ρε παιδιά το V9? τώρα στο δείξω, περίμενα. Τώρα στο βάλω εδώ πέρα το σχόλιο και θα σου βάλω και το αρχείο. Εγώ θα Διάβασε μπορούσα λίγο να το αποχωρήσω σχόλιο. σιγά σιγά και ό,τι προκύψει να μου το στείλετε γιατί θα ξαναμπω πιο μετά να συνεχίσω να δουλεύω. Ναι. Να σε ρωτήσω, Κώστα, με τι Ναι. παιδεύεις εσύ, με Treasury? Ναι, βασικά με FX, με τη multiple, την πολλαπλή επιλογή. Πολλαπλή Ναι. επιλογή. Την πολλαπλή Πότε συναλλαγή. δεν καθαρίζεις? Κανονικά ήταν να την τελειώσω σήμερα, αλλά επειδή από χθες είχαμε κάτι με τον Παπαδόπουλο extra Για issue. την Centenary λες, Ναι. Την ανέβαλα λίγο, τώρα προσπαθώ να την τελειώσω. Απλά είναι μπαχαλέ. Εντάξει, οκ. Good luck. Αυτό. Εντάξει. Πώς και δεν κάναμε εξ αρχής να σηκώνει pop-up αυτή η συναλλαγή και κάθε φορά να καλεί την απλή, την 1104. Όχι, δεν παίζει. Δεν ξέρω γιατί το κάναμε. Αλλά εντάξει. Ούτε και στην 1104 χάρη να ξέρεις είχε κάτι λάθη. Εντάξει, το δούμε. Γενικά. Εντάξει. Αυτό. Έγινε. Χαιρετώ. Ό,τι είναι στείλτε μου, θα το δώσω καμιά ωρίτσα. Εντάξει, έγινε. Για διάβασε λίγο ρε Χαρούλη αυτό που σου έγραψα εδώ. Πού μου γράψες, τι μου γράψες? Εδώ στο chat. Βάλτε και στο ticket, ναι, και να ανεβάσουμε και το extra de που λέει. Κάτσα να το ανεβάσω άμα είναι αυτό. Σελίδες λογαριασμό πελάτη, στο extra. Δεν ξέρω αν μπορώ να το ανεβάσω κιόλας. Ναι, έχει ένα extra de 2026, κάτσα, μπορώ να το ανεβάσω. Το 882 δεν βλέπετε? Εγώ δεν ξέρω τι είναι αυτό με το extra. Τώρα περίμενε. Γιατί δεν το βάζουν σε ξεχωριστό issue να κάτσουμε να το δούμε και μου το βάζουν όλα σε ένα? Εντάξει, αυτό πρέπει να το κάνουμε εμείς θεωρητικά. Για κάνε και το attachment, εσύ, δεν μπορώ να το ανεβάσω. Δεν το καταλαβαίνω το πρόβλημα. Κάτσε να το δούμε μαζί, ρε, στη Χάρη. Κάτσε, αφού την τρώμε την κρυάδα, έλα, ας κάτσουμε τώρα όσο μας πάρει λίγο να δούμε. Τι θα ανεβάζει από μένα. Για κάνε ένα refresh. Το ανέβη. Δεν είναι αυτό. Ανέβηκε, Σταύρο. Πήγαινε λίγο στο 882, ρε Χάρη. Κάτσε λίγο. Ναι, όσο θες. Καλά, εδώ, να σου πω. Γιατί κοιτάω το total loans εδώ της μαλακίτες μας. Δεν θέλω τώρα να κάνω σχόλια, γιατί εδώ πέρα αυτά είναι τα selects που μας τα έχουν δώσει αυτοί. Δεν έχουν πει ότι είναι σε διαφορά. Ωραία. Πού έχουν πει ότι είναι σε ένα αρχείο, τι γίνεται? Όταν τα ενοποιήσαμε δεν είχαν πει ότι είναι σε πολλαπλά αρχεία και γίνεται σε ένα. Τώρα δεν μπορώ να σου πω κάτι. Τώρα θα τους πω πάρτε το πίσω. Πού είναι στην οχτάρα?
Για θα τους πω, βγάλτε τα όπως τα βγάζετε στην 8. Στα δικά τους reports. Θα σου πω, γιατί είναι δικά τους reports αυτά. Ποιο PFR βλέπεις τώρα, το 939? Όχι ρε, το ποιο 882, κοιτάω τα υπόλοιπα που λένε εδώ πέρα. Για κάνε και ένα refresh. Να δεις και το attachment, το D. Άνοιξε το τρίτο. Ναι. Γράφουν αυτοί. Στη version 9 παρατηρούμε ότι δεν γράφει το λογαριασμό IBAN. Επίσης φαίνεται στο DE πρώτα, έτσι. Επίσης φαίνεται να μην μετράει σελίδες ένα λογαριασμό πελάτη. Ναι, αυτό από πού βγαίνει? Δεν έχω ιδέα. Δεν έχω ιδέα. Από το end of day μάλλον. Από το end of day βγαίνει. Δεν καταλαβαίνω, Χριστό. Να μιλήσουμε μαζί του λοιπόν γι' αυτό. Να μας το δείξει. Ναι, από πού βγαίνει? Αυτό με ενδιαφέρει εμένα. Εσύ, θα μαζέψουμε 5-6 να τα δούμε μαζί τους. Από πού βγαίνει? Δεν ξέρω. Εντάξει, σου λέω να μαζέψουμε 5-6 να τα δούμε μαζί τους. Ναι, και να ρωτήσω τι θέλεις εκείνη την ώρα. Μην κάνουμε χαλασμένο τηλέφωνο, πάμε να τα λύσουμε τώρα αυτά. Να τους μαζέψουμε σε ένα κόλλο να τους τα πούμε. Ναι, εντάξει, οκ, πάμε. Ποιο ήταν αυτό τώρα, συγγνώμη, το 22.03.567, έτσι. Ναι. Επίσης, επειδή τώρα εδώ μιλάμε για δικά τους reports, εντάξει. Εδώ μιλάμε και για δικά τους reports που τα πήραμε και τα βάλαμε μέσα στο scheduler. Αυτό εδώ πέρα, ας πούμε, που λέει εδώ πέρα, παράδειγμα, γιατί αρχίζω θα φωνάζω. Εδώ, πού μας είχαν πει ότι αυτά είναι σε ένα Excel και όχι σε πολλά? Δεν μπορούμε να το κρίνουμε, ρε Χάρη. Δεν μπορούμε, αλήθεια. Μακάρι να μπορούσαμε να είχαμε άποψη εμείς, να τους λέγαμε πάρτε τα πίσω. Όχι, εδώ λέει αποτελούν αυτά ένα αρχείο με Excel. Και πρόσεξε να δεις, πώς το καταλαβαίνω αυτό? Δες εδώ τι λέει. Reports created by the bank. Και τα ενσωματώσαμε. Να τους βοηθήσουμε. Εντάξει, παιδιά, τώρα να σου πω κάτι. Σιγά το πράγμα, και άμα είναι διαφορετικά Excel, ας κάτσουν να βγάλουν τα μάγια τους. Δεν με νοιάζει. Ναι, αλλά μου το έχουν σαν issue. Εντάξει, αυτό το κλείσουμε εύκολα, άμα είναι μόνο αυτό. Εντάξει, άμα είναι δικό τους report και τους κάναμε και χάρη, θα τους πούμε, παιδιά, εντάξει, δεν μπορούμε να κάνουμε κάτι καλύτερο σε αυτή τη φάση. Εντάξει, θα τους δυσκολέψει λιγάκι, αλλά μπορούμε να το ξεπεράσουμε, φαντάζομαι. Πάμε να δούμε το 883. Αυτό λοιπόν πρέπει να το δούμε μαζί τους. Το PFR 883. Ναι, ας τα μαζέψουμε όλα και θα τους πούμε ναι. Αυτό μου θυμίζει και το άλλο που ψάχνει ο Μπουρνουσούζης. Αυτό δεν μπορεί να σου να κάτσει να το βρει. Δεν κάθομαι να ασχοληθώ. Αυτός πρέπει να το δει. Για γίνα το πάνω. Πάνω το είναι. Εντάξει. Νομίζω εγώ το έχω βάλει. Ναι. Άρα αύριο με τον Βαγγέλη λοιπόν να το δούμε αυτό, να δούμε τι θα μας πει. Αυτό να βάλουμε και ένα tag loans, εσύ. Ωραία. Του βάζω ένα tag loans. Για να το βλέπουμε και στο DevOps. Ωραία. Tag loans. Ωραία. Οπότε αύριο μήπως μας δώσει ημερομηνία. Πάμε παρακάτω. GL. Treasury. Για πάμε με το Treasury. Το 903. Αυτό λογικά πρέπει να έχει λυθεί τώρα. Με το SSI. Είναι του Κώστα. Άστο. Πάμε παρακάτω. Πάμε. Παιδιά, όταν μπαίνετε εδώ πέρα μέσα, να μπαίνετε εδώ για να ξέρουμε πότε έχουμε πει, λέμε due. Και βάζετε το due. Το βάζουμε στο άλλο, το βάζουμε και εδώ. Εντάξει, οκ. Το βάζουμε στο DevOps.
Λοιπόν, πάμε. PFR 926. Πες εσύ, Σταυρό. Πες εσύ, πάρε τη δικιά σου σειρά. Το Άστο το Meldevezen, θα πρέπει να πούμε να Meldevezen. μιλήσουμε. Αυτό το Meldevezen πάει στο workshop. Δεν γίνεται αλλιώς. 926. Ναι. Θα σε βάλω σε ένα call με αυτούς να τα βρούμε εκείνη την ώρα, Χάρη, όπως κάνουμε τώρα. Αλλά να είναι και αυτοί. Δεν θα είμαι εγώ εύκολος. Ναι, κατάλαβα τι θες να κάνεις, αλλά εγώ δεν θα είμαι εύκολος. Θα σου καθαρίσω εγώ το schedule. Θα έρθω και να σου λύσω τις συναντήσεις. Ναι, έλα, ό,τι θέλεις. Ναι, number of days. Καλά, ας μείνουν 1-2 και θα δούμε τώρα που θα είναι. Θα βρούμε μια ημέρα να τα φτιάξουμε. Μας έχουν καλέσει Στίρκο, έτσι, το είδες. Εντάξει, οκ. Για πάμε, ποιο θες να δούμε. Άστο Meldevezen. Συμφωνείς, Σταύρο, να πάμε στο 926, 925. Δεν κάτσω τώρα να το εξηγήσω το καθένα γιατί είναι σωστό και γιατί είναι λάθος. Και θα μου πει γιατί είναι λάθος. Εντάξει, Ναι. Ας το πει, αλλά ας το πει σε μια κουβέντα. Γιατί τώρα παίζουμε με τα σχόλια και τις λέξεις. Κρύβονται και αυτοί πίσω από αυτά, μην νομίζεις. Πάμε. PFR 926. Κάτσε. Ναι. Να το έχεις ανοίξει, sorry, εντάξει, φίλε. Έχει δει τα υπόλοιπα. Μήπως έχουν βάλει κάτι εκατομμύρια. Εντάξει, κατάλαβα. Ναι. Ρητορική ερώτηση. Εντάξει, δεν μου το πετάει έτσι. Βάλα μου και τα υπόλοιπα των λογαριασμών. Δηλαδή, αν το άθροισμα εδώ πέρα στις 11 Πέμπτου είχα υπόλοιπα 100 εκατομμύρια και στις 26 Πέμπτου, επειδή κάνουν και κινήσεις, έχω υπόλοιπα 1 δισεκατομμύριο, ναι, μπορεί να έχει διαφορά. Να το. Μπορεί να είναι αυτό. Τι να σου πω τώρα. Αυτό δεν είναι. Αυτό κανονικά πρέπει να το πάρει πίσω και να μου δώσει τα υπόλοιπα 11 Πέμπτου και το 11 Ωραία, Πέμπτου το ξέρω. πάμε τώρα επιτόπου να το γράψουμε, να δούμε τι του ζητάμε. Δηλαδή πρέπει να δει ποια είναι τα υπόλοιπα του αντίστοιχου 6502 που αντιστοιχεί 6502, ποιο είναι το υπόλοιπο που είχε και ποιο είναι το υπόλοιπο που είχε τότε. Αν είναι δεκαπλάσια, καλώς είναι δεκαπλάσιο το 650200. Τα accruals είναι αυτά, Εντάξει. 26 Πέμπτου, τι είναι 26 Πέμπτου? Ναι, εντάξει. Άρα τι να τους γράψουμε, εσύ, έλα, πες τώρα. Εδώ θα ίσχυε αυτό που λέει ότι πρέπει να δούμε γιατί και πώς, αν και τα υπόλοιπα είναι σταθερά. Δηλαδή, αν εδώ στο περίπου ήταν 1 εκατομμύριο για αυτούς εδώ τους λογαριασμούς και εδώ είναι 1 εκατομμύριο, οκ, ή 1%, οκ, γιατί δεν εξηγείται αυτή η διαφορά. Αν εδώ είναι 1 εκατομμύριο υπόλοιπο και εδώ είναι 10 εκατομμύρια, τότε εξηγείται η διαφορά. Για εξήγησε το πάλι. Εμείς λέμε 11 Πέμπτου είχαμε το κλείσιμο μέρας, εντάξει. Ναι. Ωραία. Αν εδώ είναι accruals αυτά εδώ, είναι έσοδα. Εντάξει. Ναι. Και μάλλον accruals είναι. Εντάξει. Ναι. Το 11 Πέμπτου η ημερομηνία είναι σημαντική γιατί ήταν το τελευταίο end of day πριν το migration. Ό,τι ήταν. Αν εδώ τα υπόλοιπα, δηλαδή εδώ που πάει και κοιτάει το accrual, εντάξει. Αν εδώ το accrual ήταν, γιατί ανοιγοκλίνουν, εντάξει. Οπότε εδώ λες, αν εδώ το accrual μου είναι εδώ, είναι το υπόλοιπο, το balance του λογαριασμού, δεν θέλω να κάτσω να το ψάξω. Αν εδώ το υπόλοιπο των money market, για να δει μάλλον για money market, εδώ ήταν 150 millions και εδώ ήταν 10 millions, εδώ και εδώ, τότε εξηγείται.
Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω τώρα, να σου πω την αλήθεια. Αν Εντάξει. αν το κεφάλαιο στις 11 Πέμπτου ήταν 10 εκατομμύρια και στις 26 Πέμπτου ήταν 150 εκατομμύρια, ναι, εξηγείται η διαφορά στα accruals, ότι έχεις πολύ παραπάνω. Προφανώς αυτό σου λέει, δεν εξηγείται ρε εσύ. Πού είναι τα κεφάλαια που έχει εδώ πέρα ανά ημέρα? Γιατί εδώ για να το βγάλει σωστά το Ναι, το για πέστο, πάμε να δούμε, για πάμε να δούμε στη πού είναι δεύτερη το κεφάλαιο? καρτέλα, στο 65-02-000. Έχει μόνο το 6502. 6502 είναι accruals. Είναι το έσοδα. Και εδώ είναι έξοδα. Για τα έξοδα δεν μου έχει πει, μήπως το έχει παρακάτω, παραπάνω, δεν ξέρω. Μήπως πιο δεξιά έχει και άλλες καρτέλες. Μετά το 70... Όχι, όχι, το πήγα όλο. Όχι. Δεν έχει. Αυτό θέλω να σου πω. Δηλαδή εδώ για να το αποφασίσεις αυτό εδώ πέρα. Πώς να το πες, να το λες έτσι εύκολα? Δηλαδή απόδειξε μου ότι εσύ δεν κάνεις λάθος. Που είναι αναξιόπιστο. Απόδειξε μου ότι εσύ ο υπολογισμό. Δηλαδή αυτό. Αν μιλάμε για πάνω, αν ήταν πάνω στα ίδια κεφάλαια, ναι, θα συμφωνούσα. Αλλά ποιος μου λέει εδώ πόσο είναι το κεφάλαιο? Γιατί μέσω ημερήσιο έντοκο έξοδο. Κατάλαβες τι σου λέει εδώ πέρα? Μιλάμε για τα ίδια κεφάλαια. Δεν ξέρω. Κοίτα, δεν μπορώ να σκεφτώ κάτι. Πρέπει να μιλήσουμε μαζί του λοιπόν πάλι. Να το εξηγήσουμε γιατί δεν μπορούμε να το συγκρίνουμε. Δεν θέλω εγώ να κάτσω να το. Δηλαδή πρέπει να ας το πάρει η Analytics να το πούμε. Όχι, γύρνα το πίσω και πες, παιδιά, όταν λέτε ότι είναι αναξιόπιστο, θα μου πείτε εσείς, όχι εγώ, εσείς, η διερεύνηση, ποια είναι τα κεφάλαια και πώς πήγε. Ωραία, Μιλάμε για τα ίδια κεφάλαια. Γράψε κάτι, να το μεταφέρουμε. Όχι, το θέμα είναι να το γράψει ο Χάρης. Εσύ δεν μπορείς να το γράψεις αυτό. Θα φύγει προς την τράπεζα. Πρέπει να φύγει και να είναι solid. Καλά, πάμε. Θα δω πώς θα το γράψουμε. Και... Άρα, περίμενα να σου μειώσω λιγάκι αυτό το 24-19. Αυτό θέλουμε clarification λοιπόν. Στο 19. Οκ, για πάμε παρακάτω. Πάμε στο 925. Αυτό είναι και loans εδώ λέει. Στο Μπρουνσουζί, ναι. Αυτό πρέπει να το δει, ναι. Αυτό πρέπει να το δει. Μήπως πηγαίνει σε άλλο class GL. Αυτό πρέπει να το δει. Αυτό είναι στο Βαγγέλη, έτσι. Ναι. Και είναι και εύκολο να το ελέγξει. Ωραία, κάτσε να του βάλω ένα loans εδώ πέρα. Κάτσε μία που το βλέπω εδώ. Πρέπει να το δω. Ναι, δώσ' του, μπράβο. Έτσι θέλω. Αλλά δεν μου λέει ποιο λογαριασμό γάμο, την πανάκολα του γάμου. Αυτό μήπως έχει κανένα attachment. Έχει αυτά τα δύο, αλλά δεν έχει ποιο το λογαριασμό γενικής λογιστικής. Το λογαριασμό λογιστικής τον έχει, ρε, εσύ. Όχι, δεν είχε ποιο είναι ο χορηγητικός. Μου είχε κάνει πριν screen μόνο του. Α, σου έχει μόνο. Ναι. Α, ο χορηγητικός στο δάνειο. Ναι, ποιο είναι το δάνειο. Ωραία, το πάω ανάποδα. Άστο, επειδή το έχω αυτό, άστο, το μπορώ να το ελέγξω. Περίμενε. Ωραία. Κατηγορία, πελάτη, προϊόν. Έχω το προϊόν. Περίμενε. Να δω αν έχουμε πρόβλημα. Πυρφατρία. Πυρφατρία είναι όπως είναι η μετάπτωση, εντάξει, σωστά. Ναι, δεν νομίζω να έχει μια διαφορά, αλλαγή εκεί, ναι. Ο Ζαχαρίας θα ξέρει καλά αυτά, αλλά έτσι αυτή την άποψη έχω.
Ωραία. Εντάξει, έχει θέμα με μετάπτωση. Όπως ήρθε. Τι? Όχι, περίμενε. Τι εννοείς έχει θέμα με μετάπτωση? Αυτό εδώ. Ναι. Αυτό εδώ δεν... κάτσε να το δούμε πώς τα υπόλοιπα είναι σωστά. Μην μου λες ότι έχει θέμα με μετάπτωση, γιατί το τσεκάραμε και είδαμε ότι δεν έχει θέμα. Ναι ρε, μπορεί να έχουν γίνει μετά τα scripts, να έχουν πέσει, αυτό θέλω να πω. Άκου να σου πω τι κάναμε. Τη βάση πριν τη μετάπτωση και μετά, την 8 και την 9, ακριβώς μετά την μετάπτωση, τις ελέγξαμε και εδώ είχαν έναν 36 λογαριασμό. Πού? Εδώ δεν το βλέπω. Πυρμίγκ 8 και Πυρμίγκ 9. Είχαν ένα 36. Ναι, αλλά εγώ εδώ βλέπω 56. Το ξέρω. Αυτό είναι το πρόβλημα. Κάτι έγινε μετά και πήγε σε 56. Αλλά και πάλι και στο 56 δεν θα έπρεπε να γράψει. Όχι ρε, εδώ σου λέει ότι μου εμφανίζει 56 και όχι 36, αυτό μου σου λέει. Εδώ, βλέπεις 56. Ναι. Εδώ, περίμενε, όχι αυτό είναι 56, αυτό έδειξα. Εδώ λέει 36. Σύμφωνοι, αλλά αυτό ποιος το πείραξε? Δεν είναι από τη μετάπτωση, γιατί όταν έτρεξε η μετάπτωση, εκτός αν κάποιο patch το άλλαξε μετά. Αυτό πρέπει να δούμε. Τι έχουν τρέξει τα patch μετά. Ποιο patch μπορεί να τον άλλαξε αυτόν? Που γάμε στο κεράτο τώρα. Αλλά και πάλι δεν θα έπρεπε να έχει γράψει το 56. Όχι ρε, ένα από τα δύο είναι λάθος. Το 925 δεν βλέπεις? Βλέπω το 925, ναι. Κατάλαβα. Αυτό είναι το πρόβλημά του λοιπόν, εντάξει, γιατί άλλο ψάχναμε με το Βαγγέλη. Όχι ρε, το πρόβλημά του είναι ότι δεν είχε γράψει καν μέσα. Όχι ρε, αν πάω εγώ εδώ, δηλαδή, όχι, δεν είναι αυτό. Το πρόβλημά του είναι ότι εδώ... Είχε 36 και τώρα έχει 56. Ναι. Να σου πω, τι μπορεί να φταίει τώρα γι' αυτό? Κάποιο scripting είναι λάθος. Πώς θα το ψάξουμε? Μπορούμε να βοηθήσουμε εμείς με κάποιο τρόπο? Έχεις τη βάση πριν τη μετάπτωση? Πριν τα script του R8? Έχω το Class.gl, τον πίνακα. Του R8? Ναι. Όπως ήταν στις 11 του μηνός? Όπως ήταν, ναι. Όπως ήταν στις 11 του μηνός, ναι. Κάτσε να το προωθήσω. Όχι από την 9, από την 8, Άνοιξε αυτό που σου στείλα το zip. Από την 8, Ναι, άνοιξε το zip που σου στείλα. Θα καταλάβεις. Τα έχω όλα. Τα ζήτησα χθες το Ζαχαρία. Κάνε ένα send receive. Έχεις βάλει spam, μεγάλε. Όχι πρασάς, τσιάμις. Όχι, μη όπως πάσε. Όχι, είναι σημαντικά, ρε. Ναι. Πού είναι, ρε, εσύ, άντε. Πού είναι το attachment? Άμα δεν έχει έρθει. 370 kilobyte είναι, τι στο διάλογο, τι κάνει? Εμένα αργεί. Νάτος, ήρθε. Μπράβο, άνοιξε το zip. Λοιπόν, η Pyrmig 8 είναι η 8. Pyrmig 9 είναι η 8 μετά το migration σε 9. Και μετά είναι η τρέχουσα εικόνα. Pyrmig 1. Να το ωραία. Class.gl είναι αυτός, Class.gl, ναι. Ήταν ποιο το προϊόν. $69,201, περίμενα. Όπα! Τι μαλάκας είναι. Εδώ άλλο προϊόν μου λέει. Τι μαλάκα. Δεν πειράζει. Δες το 203 γιατί και πάλι το ίδιο ισχύει. 69,203. Okay. $36 έχει. Ναι. Στην Pyrmig 9, αφού έγινε η μετάπτωση των δεδομένων, παρέμεινε 36. Ποιος πούστης έκανε το λάθος?
36 ήθελε. Πρέπει να βρούμε το... Ναι, πάμε. Αυτό εδώ, άρα αυτό εδώ είναι ok. Μ' αρέσει. Αυτό μου αρέσει. Πάμε να δούμε το 9. Εδώ είναι μετά μόνο το migration script που έτρεξε, του Ζαχαρία και της ομάδας. Εντάξει, Και εδώ είναι ok. εδώ το περίμενα να είναι ok, γιατί έχουμε κάνει σύγκριση όλους τους πίνακες και όλα τα πεδία. Αλλά... Αν πας στο PUAT1 όμως τώρα... Ωραία, πρέπει να ψάξουμε ποιος έχει βγάλει αυτό το version που βγάλε. Ποιος μπορεί να... Από την ομάδα Παντελή. Σωστά είναι, δηλαδή δεν έχει πρόβλημα. Να γράψουμε κάτι στο PFR για να τους κατευθύνουμε. Λοιπόν, να δούμε πώς θα το κάνουμε τώρα αυτό. Θέλουμε μία βάση παραγωγής τους όπως είναι τώρα. Για να το φτιάξουμε όπως είναι. Ή τέλος πάντων, όχι παραγωγής. Όχι παραγωγής. Παραγωγής από το 36. Ωραία. Πες τους να μας στείλουν ένα select από το class GL. Της παραγωγής όπως είναι. Από την Οχτάρα. Από την Οχτάρα, ναι. Για να το γυρίσω. Να το φτιάξω όπως είναι. Κάτσε να το γράψω στο Ζαχαρία. Αυτό θέλουμε. Κάτσε να το γράψω στο Ζαχαρία. Για να το βγάλω με scripting και να το πάω όπως είναι αυτή τη στιγμή στην παραγωγή τους και να το βγάλω και version για να τελειώνει η υπόθεση. Για όλα τα class G, αλλά ανεξάρτητα. Θα φτιάξω ένα script που θα κάνει update, θα είναι 5.000 update και θα το φτιάχνει όλα. Όπως είναι αυτή τη στιγμή στην παραγωγή. Θα φτιάξει ένα release να διορθώνει τους λογαριασμούς. Όλο το class GL, όλο. Είσαι σίγουρος ότι αυτό είναι σωστό? Ναι. Ναι ρε, σωστό. Την παραγωγή τους την έχω κάνει εγώ διάφορα. Ναι. Εντάξει, λείπει προφανώς τέτοια ώρα. Αύριο ελπίζω να μου το στείλει. Εντάξει, οκ. Όταν το λάβεις το θα έχουμε. Ωραία. Και αυτό είναι λοιπόν για το 25. 9-25. PFR 925, ωραία. Πάμε, next. Δηλαδή με αυτά που βλέπω εδώ δεν μπορεί να σου κάνει κανένας καμία αλλά τώρα εδώ πρέπει να πάρεις την παραγωγή σου. Εντάξει, έλα, πάμε, επόμενο. Πρόβλημα όμως, αυτό θα σου δημιουργήσω. Αυτό θα σου δημιουργήσει, αυτό ακούς. Ναι. Αυτό πιθανόν να σου λύνει το πρόβλημα και για τα accruals των δανείων που σου λέγε το 70. Περίμενε, το 926, Ναι. Όχι το 926, το 926 τι σου λέει. Το 926 δεν έχει τέτοιο θέμα. Το 926 ήταν αυτό που είπαμε ότι θέλει clarification. Ναι. Να το δούμε. Ποιο ήταν, 560. Clear. Δεν έχει βάλει τον 60.0. 60.0. Το 929 βλέπεις, Αυτό το καινούριο αυτό εδώ που πέλασα από εδώ. Τώρα αποψιάζομαι. Πρώτο.
Κοίτα. Σφάντ. Είχε κλείσει τίποτα, τι μου λέει. Σκέφτος έχει. Από τη μετάπτωση δεν είναι, αλλά πάμε να δούμε τι μπορεί να φταίει. Γιατί, σαν να μεταφέρει, γιατί δεν τα φέρε. Στη βάση έχει, Ναι. No records found. Κάτσε να το σκεφτώ γιατί. Και έχεις βάλει και νόμισμα ευρώ στο query. Ναι. Όλα αυτά είναι 81 είναι το ευρώ. Select αστέρι. TLC. CTL. Γιατί ρε. Αλλά δεν βρήκε κάτι, δεν βρίσκει κάτι τώρα. Είναι 560. Άρα, πώς λέγεται το μαλακισμένο. Τι ιστορία. Spect. Αυτό ψάχνω. Το Jimmy D560V.